Ρώσοι, Πρόσοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι. Τι λέει παπαγάλη. Κατά διαταγή του πολυχρονεμένου μας βεζίρι, απαγορεύεται στο κάθε πολίτη να περνάει από αυτόν τον δρόμο το βράδυ, διότι κυκλοφορεί ένα φοβερό φάντασμα. Ακούσατε! Τώρα θα σου έρθει. Μπέιδες, αγάδες, δερμισάδες, Ρώσοι, Πρόσοι, Παναγία μου. Ποιος βλάκας επέταξε αυτό το πράγμα? Ο Καραγιώσης μου. Παλιομούργο, δεν θα σταματήσω εδώ να κάνω τη δουλειά μου. Ακούσατε! Το έχει βάλει στόχο να με εξυπνήσει σήμερα. Μπέιδες, αγάδες, δερμισάδες, Ρώσοι, Πρόσοι, Παναγία μου. Ζαλίζουμε. Ολόκληρη σκάλα μου επέταξε. Εδώ βρε, δεν θα σταματήσω. Μπέιδες, αγάδες, δερμισάδες. Τώρα θα σου έρθει. Ακούσατε, ακούσατε. Πατρομάρα να του έρθει το γάιδαρο μου επέταξε. Εδώ βρε, δεν θα σταματήσω. Ακούσατε. Τώρα. Θα του μετακομίσω όλη την πρίκα μου. Μπέιδες, αγάδες, δερμισάδες, Παναγία μου. Παναγία βόηθα. Τώρα θα δεις βρε, Μούργο. Ακούσατε. Τι άλλο να πάρω, τα έχω πετάξει όλα. Μπέιδες, αγάδες, δερμισάδες. Πάνω σου με στείλε ρε. Πιο πέρα να καρύξεις. Πάτρωμα να σου έρθει το παλιόπαιδο. Και μου πέταξε μια ωραία πολυθρόνα. Να την πάρω, να κάτσω λίγο γιατί ζαλίστηκα. Πρεμούργο. Τι θες ρε, να κάτσεις πάνω στην πολυθρόνα να τη σπάσεις, για περίμενε. Γιατί προχτές την άρπαξα από το Γιάννη το κουρέα. Για περίμενε. Όπα, και αυτό το δοχείο νυκτός. Όλα τα νυχτερινά προϊόντα εδώ μέσα είναι. Για περίμενε. Βρε μου σπάσες στα δόντια. Περίμενε, θα σε δείρω, μη βιάζεσαι. Οπαλάκια, να πάρω εδώ τη σκάλα. Δεν μου λες ρε ζούδιον μούδιον ανάπλασμα και κατάπλασμα. Τι πέρασες στην παράγκα μου για ορνηθοτροφείο και μάζεψες κότες, Γάλλους, παπαγάλους. Με ρωτάς αν έχω καλαμπόκι να ταΐσω όλα αυτά τα πουλιά. Τι με βαράς βρε τρομάρα να σου έρθει. Τι καρίζεις. Βρε δεν καρίσω. Αλλά. Τελαλάω. Τι κάνεις. Τελαλάω. Κόκορας είσαι και κελαϊδάς. Βρε δεν κελαϊδάω βρε. Βγάζω τελάλι, βγάζω διαταγή. Πού το έχεις το φαΐ. Βρε δεν έμαθες τι έγινε εδώ πέρα στην πόλη μας. Τι έγινε. Εμφανίστηκε ένα φοβερό φάντασμα. Φάντασμα. Ναι. Και όποιος περαστικός διαβάτης περάσει από εδώ πέρα από αυτόν τον δρόμο το βράδυ, ναι, δεν φεύγει ζωντανός. Δεν μου λες, για παιδάκι με πέρασες και μου λες παραμύθια. Δεν είναι παραμύθια, είναι αλήθεια Καραγιώση μου. Ρε άντε φεύγα, που θα μου πεις ότι υπάρχουν φαντάσματα. Αλήθεια είναι Καραγιώση μου. Άντε φεύγα από κύριε Χαρατζάρη. Να προσέχεις μη βγαίνεις το βράδυ. Φεύγα Χαρατζάρη. Παναγία μου. Μωρέ κάτσε να πάω στην παράγκα μου. Σιγά μη τον επιστέψω το γρουσούλι στο Χαρατζάρι. Φαλάκια. Καθίστε παιδιά εδώ πέρα να φάμε. Τι φάει έχουμε μπαμπάκο. Ελάτε, γιατί σε λίγο θα νυχτώσει και να πέσετε για ύπνο μετά. Ναι ρε πατέρα, να πέσουμε για ύπνο. Ωραία Παναδίτα μου.